Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Roblox Fish. Γι' αυτό πάμε να το παίξουμε. Είμαι πολύ χαρούμενος, θα κάνω και giveaways. Πάμε. Και εδώ πέρα που σήμερα θα ξεκινήσουμε λίγο με τα giveaways. Δεν θα σας ρωτήσω να κάνετε like και subscribe, άμα θέλετε να το κάνετε. Θα κάνουμε λίγα giveaways στα 100 likes. Σε 100 likes θα κάνω giveaway ένα whale shark. Να το. Εδώ πέρα. Και στα 1000 likes θα κάνω giveaway, κάτι πολύ ωραίο. Με ένα λεπτό να δείτε. Θα κάνω giveaway ένα μεγαλόδοντα. Κάνω giveaway ένα μεγαλόδοντα στα 1000 likes και subscribes. Να. Αυτά τα δύο θα κάνω giveaway τώρα. Από βλέπετε. Θα προσπαθήσουμε σήμερα να πιάσουμε το μυστικό anglerfish. Αυτό είναι λίγο δύσκολο πιστεύω. Όμως θα δούμε. Κολλάει λίγο. Και πάμε. Από ό,τι βλέπετε είναι εύκολο για μένα, επειδή έχω garbage bait. Να σας προειδοποιήσω, αυτό το καλάμι, να σας δείξω, αυτό εδώ πέρα, το Arctic Rod, πήρε ένα πολύ μεγάλο nerf, από 65 lakh πήγε στα 45, τώρα ούτε καν μπορείς να πιάσεις ένα μεγαλόδοντα, ενώ πιο παλιά μπορούσες. Το resilience δεν άλλαξε, το lore speed ήταν 30-35 κάπου και τώρα είναι 25, το κάνανε nerf. Το όνειρό μου είναι μια μέρα να γίνω ένας content creator και να πάρω τον No-Clipper, όμως αυτό δεν ξέρω αν θα γίνει ποτέ. Αυτό που σας ζητάω είναι, θέλω να δω πώς να είναι να είσαι μια φορά famous. Γι' αυτό άμα θέλετε, δεν σας πιέζω καθόλου, κάντε like και subscribe και κουμπινάκι, αν θέλετε. Νομίζω αυτό θα πάρει πολύ ώρα, επειδή είναι secret. Του αρέσει το foggy, του αρέσει το truffle worm, όμως εγώ δεν έχω truffle worm. Μπορώ να το πάρω μόνο στο Desalo Deep. Χρησιμοποιώ το garbage bait, επειδή το καλάμι δεν έχει πολύ καλό αυτό που λέει. Είχα χάσει το steak μου με ένα colossal squid που είχα βάλει weird allergy και το έχασα, γι' αυτό έχασα όλο το 1000 μου streak. Πάμε.
Αν δεν ακούγομαι καλά, απλά κάντε πιο πολύ τη φωνή σας. Ή αν ακούγομαι μια χαρά και όμως ακούγομαι λίγο κακά, απλά επειδή είμαι λίγο γύρισα από το νοσοκομείο, γι' αυτό δεν είμαι ακόμα πολύ καλά. Α, ναι, θα κάνω giveaway και αυτό. Στα 300 likes. Πάμε πάνω. Πάμε. Όποιος θέλει να με κάνει friend, λέγομαι X-Demon. Αν κάποιος δεν έχει κάνει unlock, αν κάποιος δεν έχει ξεκλειδώσει την πόρτα στην Age scenario που μπορείς να κάνεις craft, να με κάνει friend, όποιος δεν την έχει ξεκλειδώσει, να την κάνουμε όλοι μαζί. Και θα σας βοηθήσω όλους, δεν θα αφήσω κανέναν. Εσύ, πήγαινε στη δουλειά, όλους θα μαχαιρώσω. Ωπα, μεγαλόδοντας! Μεγαλόδα! Μα πώς? Πάμε. Πρέπει να το πιάσουμε το μεγαλόδοντα, είναι πολύ καλός. Πάμε γρήγορα. Πάει πολύ σιγά. Όταν ξεκινάει όμως θα πάει στα 180. Πού είναι? Πού είναι το HNIO? Να το. Πάμε. Στο PlayStation το Jet δεν πάει πολύ γρήγορα. Και το κάνω στο PlayStation επειδή δεν έχω equipment σαν τους άλλους YouTubers. Και τραβάω από το tablet μου και παίζω από το PlayStation. Πάμε. Γρήγορα. Πάμε 180. Πάμε, θα κάνω μια εκατομμύρια. Φανταστείτε να είναι ένα πλάτο με μένα. Να το πιάσει ένας hacker. Όποιος κάνει hate τους hackers να κάνει στα comments. Πού είναι ο μεγαλόδοντας? Μεγαλόδοντα, πού είσαι? Πού είσαι μεγαλόδοντα? Είναι... Α, δεν είναι αληθινός, δεν είναι αληθινός. Όπα. Γιατί πάει το... το steering είναι τόσο κακό. Ρε Chestski. Δεν κάνεις... Δεν πηγαίνει δεξιά. Πάμε. Μπράβο. Παιδιά, ελπίζω να το πιάσω. Θα αλλάξω το bait μου. Θα το κάνω στο Sharkhead.
πάμε. Πρέπει να το πιάσουμε το μεγαλότατα, παιδιά. Είναι ένας hacker, τον είδατε? Ήταν αόρατος. Όπα, το έχασα το ψάρι. Παιδιά, γράψτε στα σχόλια καλή τύχη. Γράψτε στα σχόλια καλή τύχη. Νόμιζα ότι ήταν μεγαλώνοντας. Καλά, πάει λίγο γρήγορα. Καλά, αυτός που καθόλου πέτυχε τα μεγαλώνοντα. Πέτυχε ένα μύθι τη φύση νομίζω, παρά ένα μύθι τη φύση. Θα το χάσω απλά, παιδιά, και θα το κάνω αυτό μέχρι να πετύχω το μεγαλώνοντα. Έχει πετύχει κάποιος το μεγαλώνοντα, όχι. Έχει πετύχει κανένας. Νομίζω το έχει πετύχει αυτός. Νομίζω το έχει πετύχει αυτός. Α, δεν το έχει πετύχει αυτός. Ελπίζω να πετύχω το μεγαλώνοντα. Ακόμη και άμα δεν το πιάσω, δεν πειράζει. Έχω πολλούς μεγαλώνοντες, 2-3 στο inventory μου, δεν πειράζει. Πάμε. Αυτός δεν κάνει κάτι. Αυτός βγήκε από το παιχνίδι, ρε. Έκανε rage quit. Καλό για... Ένα translucent καλό squid. Λες να το χάσει ή να το πιάσει. Θα το πιάσει σίγουρα επειδή έχει το Heaven's Rod. Αυτό το καλάμι το λένε όλοι ότι είναι μυστικό αυτό είναι λίγο μυστικό να πάρεις. Θα κάνω ένα βίντεο που θα το πάρεις. Για τώρα όμως πρέπει να πιάσουμε το μεγαλώνοντα. Πάμε. Όχι ρε. Όλοι παίρνετε colossal squids. Εκτός από μένα. Εγώ το μόνο που θέλω είναι ένα κραχαρία. Που είναι ο μεγαλώνοντας. Έπιασε κάτι ηλεκτροσόκ. Και εγώ ένα mythic fish έπιασα. Πάμε. Όχι ρε. Παιδιά, εγώ θέλω να κάνω give up. Θα κάνω άλλη μια φορά και μετά φεύγω από εδώ. Θα κάνω άλλη μια φορά και... Ρε!
έπιασα, το έκανε αυτός. Δεν μπορώ να το πάρω άλλο. Είμαι loose τώρα. Δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Θα πάρω και άλλα shark heads σε λίγο. Θα το κάνω unequipped. Αυτό ήταν για σήμερα το βίντεο. Μην ξεχάσετε το giveaway. Μην ξεχάσετε